Γεια σας! Σήμερα θα σας δείξουμε κάποιες επιλογές που μπορούν να βάψουν οι μεγάλοι και οι μικροί τα νύχια τους. Είμαστε στην πρώτη μας επιλογή των μεγάλων. Αυτή ήταν η πρώτη μας επιλογή. Αυτή είναι η δεύτερη επιλογή των μεγάλων. Όποιος θέλει μπορεί να χρησιμοποιήσει τη χρυσή όζα στο ένα του νύχι που στεγνώνει μέσα σε 50 δευτερόλεπτα. Τώρα θα σας δείξουμε πώς βάφονται οι μικροί. Αυτή είναι η πρώτη επιλογή που μπορούν να κάνουν τα μικρά παιδιά. Και αυτή είναι η δεύτερη επιλογή που μπορούν να κάνουν τα μικρά παιδιά. Και τώρα θα σας δώσουμε κάποιες συμβουλές. Αν η όζα βγει έξω από τα νύχια μας, δεν πειράζει. Μπορούμε να την βγάλουμε με ένα βαμβάκι. Μια άλλη συμβουλή είναι ότι όποιος θέλει να κάνει γαλλική και δεν μπορεί να χρησιμοποιήσει χαρτοτενία. Και τρίτη, πιο σημαντική, πρέπει οποιοσδήποτε που θέλει να βάψει τα νύχια του να είναι πολύ προσεκτικός. Τώρα θα σας δείξουμε βραδινά μακιγιάζ. Αυτός θα μας παραιτήσει το σπίτι. Σταμάτα! Θα σκοτώνει κι αυτός. Το έσκασα, Έντουαρτ. Αυτό είναι τα μαγειράκια μου. Τώρα θα προσθέσουμε και τα σημεία. Δίπλα σου. Τώρα θα το δούμε να είναι σκοτωμένη. Τώρα πρέπει να ψάξουμε σε όλα αυτά. Θα συστεί. Αυτή που είχαμε κάνει ήταν η πρώτη επιλογή και τώρα θα σας δείξουμε τη δεύτερη. Μπορεί τώρα να το κάνω τώρα. Όσο πιο γρήγορα βάζω, τόσο το καλύτερο. Εκείνη που είχαμε το λίγο στην χρόνο, ναι. Ναι, θα το ξαναπάρω. Τι ώρα θα φύγεις εσύ? Ναι. Άμα φύγετε εσείς πιο νωρίς, θα φύγω και εγώ τότε.
αυτός κλαίει τώρα. Ναι. Να, τα μάτια. Στεναχωρέθηκε, ναι. Πού θα την πάει αυτή. Πού θα την αφήσω. Θα δεις τώρα. Ορίστε λίγο. Υπήρχε περίπτωση τώρα να σε κυνηγήσουμε. Αυτούς τους σκότωσε τέτοιος. Ο φίλος μας. Αυτούς όλους. Ναι. Δεν μπορούσε. Γινόταν το πόντι. Αυτή ήταν και η δεύτερη επιλογή. Αυτά ήταν όλα τα υλικά που χρησιμοποιήσαμε. Αυτές οι όζες ήταν για τις μεγάλες και αυτές για τα μικρά τα κοριτσάκια. Αυτές ήταν οι σκιές που χρησιμοποιήσαμε στην κούκλα για βραδινές βραδιές. Αυτά ήταν τα μαρομάτιλα που χρησιμοποιήσαμε στην κούκλα. Το ασετόν για τα νύχια και πάλι και το βαμβάκι πάλι για τα νύχια για να ξεβάψουμε. Και φυσικά η κούκλα που χρησιμοποιήσαμε για το μακιγιάζ. Για από εμάς. Γεια σας! Καλή χρονιά από εμάς!